Τον ήθελαν τόσο πολύ οι κίτρινοι που την δεύτερη μέρα τον έστειλαν σπίτι του. Φίλοι και φίλες, γεια σας. Είμαστε και πάλι μαζί με άλλο ένα βίντεο για το Survivor. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας υπενθυμίσω να μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι για να ενημερώνεστε για όλα τα τελευταία νέα του reality επιβίωσης που βλέπουμε στον Sky. Αυτό το βίντεο είναι ένα βίντεο σχολιασμού και αφορά το χθεσινό επεισόδιο που είδαμε της Παρασκευής 1/11, το τελευταίο επεισόδιο της εβδομάδας, όπου είχαμε τον αγώνα ασυλίας και στη συνέχεια είχαμε τον αγώνα αποχώρησης, όπου όπως είδαμε αποχώρησε ο Βλαδίμηρος. Επιβεβαιώθηκαν όλα τα spoiler που είχαν βγει 2-3 μέρες τώρα. Ο Βλαδίμηρος ήταν αυτός ο οποίος αποχώρησε. Δεν συνέβη κάτι άλλο τελικά. Σας τα έλεγα από χθες, μην δίνετε μεγάλη βάση στα τρέιλερ. Παίζει πολύ μοντάζ. Νομίζουμε ότι κάτι πολύ συγκλονιστικό θα γίνει και τελικά δεν έγινε τίποτα εχθές. Απλά ήταν μια συνηθισμένη αποχώρηση. Τώρα όμως θα τα πάρουμε λίγο τα πράγματα από την αρχή. Είχαμε στην αρχή τον αγώνα της ασυλίας. Έναν αγώνα όπου ήταν επιβλητική, θα έλεγα, οι πράσινοι. 5-0 κέρδισαν. Δεν το βρήκαν με τίποτα οι κίτρινοι, ιδιαίτερα στο στόχο, με τίποτα κυριολεκτικά. Δηλαδή είχαν φτάσει 3-0. Μην πω και 4-0 οι πράσινοι, και κάπου εκεί κατάλαβαν πώς ακριβώς πεζόταν ο στόχος στο τέλος και πώς μπορούσαν να βάλουν τον μπαλάκι σε αυτά τα σημεία, τέλος πάντων. Και όπως έχω πει πολλές φορές, όταν το σκορ πάει 3-0 και παίζεται το αγώνα στα 5, πολύ δύσκολα γυρνάει, πάρα πολύ δύσκολα. Δεν γίνονται τέτοια θαύματα, διότι στα 5 τελειώνουν πάρα πολύ γρήγορα. Έτσι λοιπόν επικράτησαν οι πράσινοι και ανάγκασαν τους κίτρινους να πάνε στο Συμβούλιο του Νησιού, όπου ψήφισαν, όπως ήταν αναμενόμενο, την Γεωργία. Παμψηφί βγήκε η Γεωργία. Πήρε και μία ψήφο η Χριστιανά, από τη Γεωργία βασικά, γιατί δεν μπορούσε να ψηφίσει τον εαυτό της. Και ο Ορφέας βέβαια το σκέφτηκε, το ξανασκέφτηκε, το σκέφτηκε 15 φορές από εδώ και από εκεί και πρότεινε, έκανε φοβερή πρόταση, πρότεινε το Βλαδίμηρο ως τρίτο υποψήφιο προς αποχώρηση. Το αποτέλεσμα ποιο ήταν, το είδαμε χθες το βράδυ. Αυτός ο οποίος τελικά δεν τα κατάφερε στη μονομαχία αποχώρησης ήταν ο Βλαδίμηρος και τους έμειναν και η Γεωργία, η οποία είναι η πιο αδύναμη παίχτη αυτή τη στιγμή στην κίτρινη ομάδα, αλλά και η Χριστιανά, η οποία δεν φέρνει πόντο ούτε με αίτηση, έτσι δεν το συζητάμε. Το μόνο που ξέρει είναι να τρώει το φαγητό κανονικά και να τρώει και παραπάνω κουταλιές μέσα από την κατσαρόλα. Για να το πω απλά και λαϊκά, οι κίτρινοι την πάτησαν εχθές. Ψήφισαν το Βλαδίμηρο ως δυνατό, και ο Ορφέας το έκανε αυτό, τον ψήφισε ως πιο δυνατό, μπας και καταφέρει να διώξει τη Γεωργία. Τελικά όμως δεν τα κατάφερα και έφυγε ο Βλαδίμηρος, ο οποίος Βλαδίμηρος ήταν ένας αρκετά καλός παίκτης, δεν ήταν παίκτης ο οποίος δεν έφερνε πόντους, δυνατός παίκτης, είχε πάρα πολύ δύναμη και στα παιχνίδια δύναμης, καλός χαρακτήρας, μπορεί να γκρίνιαζε λιγάκι γιατί ήθελε να μείνει στο παιχνίδι παραπάνω, να φτάσει στην Ένωση, αλλά όλοι οι παίκτες το κάνουν αυτό. Και όλοι έχουν αυτό το είδος γκρίνιας, και βέβαια ο Βλαδίμηρος ήταν και δικαιολογημένος, τώρα λέμε και την αλήθεια. Στην αρχή ήταν στους κίτρινους, τον πήγαν στους πράσινους, τον ξαναγύρισαν στους κίτρινους, πέρα δόθε τον είχαν, μπαλάκι του Big Pong. Χώρια τις πόσες φορές τον έχουν στείλει στην εξορία. Δεν τράβηξε και λίγα ο Βλαδίμηρος αυτό το παιχνίδι, να λέμε την αλήθεια. Τα έζησε όλα κυριολεκτικά και τα έζησε σε υπερθετικό βαθμό. Άδικο που έφυγε, για μένα πολύ άδικο που έφυγε, δεν άξιζε να φύγει ο Βλαδίμηρος. Δυστυχώς, το έχω πει πάρα πολλές φορές φέτος και το λέω και άλλη μια φορά, οι αγώνες αποχώρησης είναι αγώνες οι οποίοι βασίζονται κατά τεράστιο ποσοστό, θα έλεγα, στην τύχη. Οποιοςδήποτε μπορεί να φύγει, ένας πολύ καλός παίκτης μπορεί να φύγει και να μείνει ένας άλλος ο οποίος πραγματικά δεν φέρνει πόντο καθόλου στην ομάδα του. Εντελώς άδικος για μένα ο τρόπος ο οποίος φεύγουν οι παίχτες φέτος, διότι εχθές μπορεί να μην το βρήκε αμέσως ο Βλαδίμηρος. Γιατί να φύγει ο Βλαδίμηρος και να μείνει η Γεωργία ή η Χριστιανά, οι οποίες πραγματικά είναι βαρύδια για την κίτρινη ομάδα. Μεγάλα βαρύδια, και θα φανεί αυτό από την εβδομάδα που έρχεται. Θα φανεί αυτό. Και θα πορευτούν πλέον με αυτό. Φάνηκε και κατά τη διάρκεια της αποχώρησης πώς τους είχε πιάσει το άγχος. Μην τυχόν τα καταφέρει η Γεωργία και δεν τα καταφέρει ο Βλαδίμηρος. Όλοι ήταν με τον Βλαδίμηρο. Βέβαια, εδώ έρχεται και η ερώτηση, ποιον άλλο θα μπορούσε να ψήφιζε ο Ορφέας, να πρότεινε προς αποχώρηση για να μονομαχήσει με την Γεωργία και τη Χριστιανά. Η Στεφανία, η οποία αυτοπροτάθηκε κιόλας, όπως είπε, και τελικά δεν την ψήφισε ο Ορφέας. Παίζει ρόλο η στρατηγική, παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η στρατηγική, διότι απλά ο Βλαδίμηρος δεν ήταν τόσο κοντά με τον Ορφέα. Ίσως ο Ορφέας σκέφτεται και το μέλλον, σκέφτεται τις ψήφους. Του λέει λιγοστεύουμε, σιγά σιγά θα έρθει και η σειρά μου και η σειρά άλλων να έχω περισσότερους συμμάχους κοντά μου, και σίγουρα ο Ορφέας είναι πιο κοντά με τη Στεφανία παρά με τον Βλαδίμηρο, και γι' αυτό το λόγο τον ψήφισε. Δεν ήταν καθόλου αγωνιστικός ο λόγος, μα καθόλου αγωνιστικός.
Δυστυχώς όμως αυτό θα τους στοιχήσει και θα φανεί από την εβδομάδα που έρχεται, διότι μέσα στην ομάδα με τη Γεωργία, η οποία δεν μπορεί να τη στείλουν τώρα στην εξορία, θα μείνει αυτή την εβδομάδα, θα στείλουν κάποια άλλη. Ίσως στείλουν τη Χριστιάνα. Αλλά δεν νομίζω ότι η Χριστιάνα τους το έχει θέσει ότι αν τη στείλουν εξορία θα σηκωθεί να φύγει. Τους απειλεί με άλλα λόγια η Χριστιάνα, δεν φτάνει που τους τρώει το φαγητό, τους απειλεί κιόλας. Οπότε βλέπω να στέλνουν η Στεφανία ή το Γιάννη τον Γκέλη. Μάλλον η Στεφανία θα πηγαίνει. Τέλος, και στα πικάντικα νέα του Συμβουλίου είχαμε αποκάλυψη εισαγωγικά του μεγάλου έρωτα μεταξύ Ριγάκη και Φίβης. Βέβαια ο Ριγάκης ούτε καν το ήξερε ο άνθρωπος, μάλλον αγαπάει μόνη της η Φίβη από ό,τι φαίνεται. Όπως και να έχει, το χειρίστηκε καλά ο Τζον Ριγάκης, δεν έδωσε συνέχεια σε κάτι το οποίο δεν ξέρουμε κιόλας αν ισχύει, έτσι. Τώρα αν κάποιος συμπαθεί, του αρέσει κάποιος ή κάποια, δεν σημαίνει ότι θα είναι και μαζί κιόλας, αυτό δεν ξυπακούεται. Οπότε προστάτευσε και τον εαυτό του και τη Φίβη ο Τζον Ριγάκης και τέλος πάντων πέρασε και αυτό το θέμα, γιατί χασκογελούσαν για ώρες και από τις δύο ομάδες για αυτόν τον υποτιθέμενο έρωτα. Να είχαμε να λέγαμε γενικότερα, και μόνο που δεν πετούσε και τη σκούφια του Λιανός που έβγαλε κάποιο θέμα να συζητήσουν, γιατί δεν υπάρχουν τσακωμοί στο φετινό Survivor και προσπαθεί με το τσιγγέλιο ο Γιώργος Λιανός να βγάλει θέματα για να μπορέσει να προχωρήσει κάπως το επεισόδιο. Που είναι αυτή η ηρωική τσακωμή που είχαμε τα προηγούμενα χρόνια, γιατί να πρωτοθυμηθούμε, με μαρτίκες, με καραγκούνια, με τον Φάνη πέρσι που τον βάζανε στην άκρη και το χτυπούσαν αλίπητα, με το Σταμάτη, τα περσινά. Δηλαδή φοβερή τσακωμή, φοβερά πράγματα. Φέτος πραγματικά οι όλοι τους εκεί μέσα έχουν μπει φοβερά διαβασμένοι και σου λένε δεν θα κάνουμε αντιπαραθέσεις, διότι αυτό θα μας τυχήσει όταν βγούμε έξω. Ή είναι τόσο πια καλοί άνθρωποι και δεν τους αρέσει να έχουν αντιπαραθέσεις και θέλουν απλά να παίζουν τα αγωνίσματα, να τρώνε, να παίζουν τα αγωνίσματα, να ξανατρώνε και να γίνεται αυτή η δουλειά συνέχεια. Δυστυχώς όμως χωρίς αντιπαραθέσεις και χωρίς ψωμάκι στα συμβούλια δεν προχωράει η δουλειά, και αυτό φαίνεται και από την τηλεθέαση. Να τα λέμε αυτά. Τέλος πάντων, αυτά όσο αφορά το τελευταίο επεισόδιο της εβδομάδας. Μπορείτε και εσείς από κάτω να σχολιάσετε για όλα όσα είδαμε. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι και εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά. Να είστε καλά.